Σήμερα θα δούμε πώς χτίζεται το κουκούλι. Το κουκούλι χτίζεται σταδιακά μέσα από παιδικά βιώματα όπου δεν ήταν ασφαλές να είμαστε αυθεντικοί, από εμπειρίες απόρριψης, ντροπής ή υπερβολικής ευθύνης. Και υπάρχουν εσωτερικευμένα μηνύματα. Δεν κάνεις αρκετά, μην ενοχλείς, να είσαι δυνατός. Και το παιδικό μας μυαλό προσπαθούσε να επιβιώσει και επιβίωσε μέσα από αυτό το περίβλημα. Είτε με απόσυρση, είτε με προσαρμογή, είτε με υπερλειτουργικότητα ή ακόμα και με μούδιασμα. Το κουκούλι είναι έξυπνο και ήταν ίσως ο μόνος τρόπος που είχαμε ως παιδιά. Το κουκούλι μας κράτησε ζωντανούς. Ίσως μπορεί αυτό το κουκούλι να σε προστάτευσε από μια ψυχική κατάρρευση ή να σε βοήθησε να σταθείς σε περιβάλλον όπου δεν υπήρχε χώρος για συναισθήματα. Μπορεί ακόμα να σου έδωσε νόημα, δύναμη και οργάνωση στο τότε.